Μετά από πάρα πολύ καιρό έχουμε ένα jumbo haul. Θέλω να οργανώσω το γραφείο μου, βασικά να το αναδιοργανώσω. Οπότε πάμε να σας δείξω τι πήρα. Πρώτα απ' όλα πήρα αυτό, είναι λίγο πιο... δεν ξέρω πώς να το πω, να το περιγράψω. Είναι ένα organizer velvet. Μετά πήρα δύο από αυτά. Δεν τα έχω ξαναπάρει. Συνήθως έπαιρνα κάτι άλλο το Jumbo. Δεν ξέρω αν τα έχετε στο μυαλό σας. Είναι κάτι διάφανα. Θα δούμε τώρα πώς θα είναι και πώς θα τα οργανώσω. Μπορεί να μην τα χρειαστώ καν όλα. Μετά πήρα δύο από αυτά τα μικρούλικα. Η αλήθεια είναι ότι θέλω να βάλω μέσα τα photo cards από τα K-pop albums που έχω. Don't judge. Και τώρα στα λίγο άσχετα πήρα τις κάλτσες. Είδα και τις πήρα. Φαίνονται επίσης πάρα πολύ ζεστές. Επίσης έξω βρέχει και δεν ξέρω αν ακούγεται στο βίντεο η βροχή, εύχομαι όχι. Πήρα ρεσό και τέλος πήρα δύο μπολάκια. Είναι το ίδιο σχέδιο και τα δύο. Έχω πάρει rice cooker και φτιάχνω πολύ συχνά πλέον sticky rice και μου θυμίζει πάρα πολύ Κορέα αυτό. Αυτά πήρα από το Jumbo. Δεν πήρα πράγματα που δεν χρειάζομαι. So, see ya. Bye!